Έρχεται στο δοτάμι, ανεβούμε για να κάνουμε ένα νεκρό ζεσταματάκι. Όλοι στο δοτάμι πάνω για ζέσταμα. 6 ώρα ξεκινήσουμε το χαιρετισμό. Πολύ συναψισμό το παιδί μου. Άντε άντε, άντε, άντε. Μπράβο παιδιά. Πάει Γιώργη. Δεν έχει νόημα το κάμε λίγο. Κάντε κύκλο μεγάλο. Εδώ δεν έχει μεγάλο. Πάμε, βλέπουμε την κυρία Κατερίνα, ό,τι κάνει η κυρία Κατερίνα κάνουμε και εμείς. Θα κάνουμε καλό ζέσταμα, διατάσεις καλές για να μην χτυπήσουμε. Έχουμε δύσκολα πράγματα να κάνουμε σήμερα. Άλλο! Εδώ ανοίξτε λίγο, έλα Στέλλα πιο μπροστά. Πάμε όλο, ανοιχτά τα πόδια, όλα δεξί. Πάμε λίγο μέση. Καλά, πάμε καλά τα γόνατα. Πάμε Στέλλα, δεν καίει. Και ανάποδα. Πατάμε κάτω. 2 φορές πάνω κάτω. Πάμε κλειστά. Εντώνουμε καλά τα πόδια μας λίγο κάτω. Πάμε κύκλο. Πατάμε. Και απ' την άλλη. Πατάμε. Όλο κάτω. 2 φορές πάνω κάτω. Καλά. Ανάποδα.